ταιριαστό και ευτυχισμένο ζευγάρι αποδίδει στην κοινωνία το γραφείο μας. Ταραταταμ. Κύριοι, σας ευχαριστώ πολύ. Σας είμαι ευγνώμων. Και σας διαβεβαιώ ότι θα κάνω ευτυχισμένη τη σύζυγό μου. Αχ, τι γλυκά που μιλάει. Σαν τον πρώτο μου άντρα. Πρώτο. Είχατε ξαναπαντρευτεί? Μάλιστα. Και τι έγινε ο άντρας σας? Τροχαίο. Απρόσεκτος. Μάλιστα. Αλλά παντρεύτηκα πάλι. Μπράβο. Και τι έγινε ο δεύτερος? Αεροπορικό δυστύχημα. Απρόσεκτος πιλότος. Μάλιστα, αλλά ξαναπαντρεύτηκα πάλι. Μπράβο. Πάλι. Και τι έγινε ο τρίτος? Αυτοκτόνησε. Μελαγχολία. Άγχος. Απρόσεκτη κοινωνία. Μάλιστα. Δεν μου τα είπατε αυτά, κύριε. Ούτε μας τα είπε. Δεν πειράζει, έτσι είναι η ζωή. Μια μέρα όλοι θα πεθάνετε. Σωστά, έχετε δίκιο. Αυτό δεν έχει σημασία. Εκείνο που έχει σημασία ότι εμένα μ' αρέσει και θα την πάρω. Αχ, τι αγκάλιασμα. Με συγκλονίζετε όπως ο πέμπτος μου σύζυγος. Πέμπτος είπατε? Μάλιστα. Και τι έγινε ο τέταρτος? Πήγε μια μέρα να πάρει τσιγάρα, αλλά δεν γύρισε. Είδα τι κακό που κάνει το κάπνισμα. Ναι, και ο πέμπτος πέθανε την ώρα του γάμου. Θα χόρτασε κόλληβα. Αντί για γάμο κάνατε κηδεία. Μάλιστα. Αμάν, ο Χάρος. Πάω να ανοίξω. Δεν φοβάσαι? Τι να φοβηθώ, για τον κύριο ήρθε. Μάλιστα. Για μένα ήρθε. Δεν πειράζει, συνήθισα πια. Παρακαλώ. Με τον Παρδόν. Εδώ είναι το χαρικλάκι. Μάλιστα, δηλαδή όχι, ποιο χαρικλάκι? Το χαρικλάκι ντε που γράφει ο τύπος. Μας έγραψε και τύπος. Ποιος τύπος? Η φυλάδα ντε που λέει ότι όταν είσαι στεγνός έρχεσαι εδώ και τη βρίσκεις. Α, μάλιστα, περάστε, εδώ είναι. Ξέρετε, το γραφείο μας